Καταρχάς να πούμε ότι είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι που με αυτά τα παιδιά φτάσαμε στον τελικό του παιδικού πρωταθλήματος της K16. Αξίζουν πολλά μπράβο και συγχαρητήρια, γιατί πέραν της δομής του πρωταθλήματος, λόγω όλων αυτών των συνθηκών που βιώσαμε σαν κοινωνία, έγινε ένας γύρος, οπότε κάθε μάτς ήταν κρίσιμο και κάθε λάθος μπορεί να ανακόστιζε. Πέραν αυτού όμως είχαμε να αντιμετωπίσουμε και τη δυσκολία των συνεχόμενων και πολλών αγώνων με τη συμμετοχή μας στην K20 που λάβαμε μέρος για την σωτηρία της ΠΑΕ. Τα παιδιά αυτά επιβαρύνθηκαν πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά καταφέραμε και ανταπεξήλθαμε κόντρα σε όλες τις δυσκολίες, κόντρα σε αρκετές απουσίες, και στα τελευταία παιχνίδια μάλιστα δείξανε χαρακτήρα με παιχνίδια τα οποία έπρεπε να κερδίσουν, που ήταν μονόδρομος τα θετικά αποτελέσματα, και κόντρα στη ροή των αγώνων, γιατί και στα δύο τελευταία παιχνίδια, και με την ΑΕΚ Σαραγείων αλλά και με τη Δήμητρα Απόλλων, βρεθήκαμε πίσω στο σκορ. Βρήκαν τα ψυχικά αποθέματα και καταφέραν να αντιστρέψαν την εις βάρος τους κατάσταση, και έτσι φτάσαμε στον τελικό που μας κάνει χαρούμενος, και θα προετοιμαστούμε ώστε να καταφέρουμε να διεκδικήσουμε ό,τι μας αναλογεί από το παιχνίδι αυτό. Πολύ ωραία. Λίγο θα μου πεις, επειδή ορισμένοι μπορεί να θεώρησαν ότι η συμμετοχή των παιδιών στο πρωτάθλημα της K20 μπορεί να τους έκανε καλό, να τους έβαλε σε ρυθμό. Η δικιά σου η άποψη προπονητικά ποια είναι? Βοήθησε η συμμετοχή τα παιδιά αυτά ή όχι? Γιατί παίξαν με παιδιά 4 και 5 και 6 χρόνια μεγαλύτερά τους. Από τη μία πλευρά είναι κάποιες εμπειρίες που σίγουρα θα βοηθήσανε αυτά τα παιδιά, αλλά επειδή το πρωτάθλημα της K16 ξεκίνησε αργά, μέσα σε όλη την εβδομάδα υπήρχαν παιδιά τα οποία παίζανε σχολικούς αγώνες, πρωταθλήματα της K20 τα οποία ήταν πολύ επώδυνα και είχαν μεγάλη επιβάρυνση για τον καθένα από αυτά τα παιδιά, τηρουμένων των αναλογιών, να παίζουν με αντιπάλους 2 και 3 και 4 και χρόνια μεγαλύτερα απέναντί τους. Οπότε ήταν περισσότερο σε ένα παθητικό ρόλο και να τους επιβαρύνουν σε φυσική κατάσταση, σε κούραση, σε όλα αυτά. Και από την άλλη να έπρεπε να επιβεβαιώσουν ότι είναι καλοί παίχτες ώστε να συμμετέχουν και να διεκδικήσουν ό,τι μπορούν να διεκδικήσουν στο πρωτάθλημα της K16. Οπότε μιλάμε για παιδιά 15 χρονών και είχαν ένα όγκο παιχνιδιών 3 και 4 μέσα στην εβδομάδα. Πράγμα που το κάνει από μόνο του πολύ δύσκολο. Ναι, μεν από τη μία αποκόμισαν κάποιες εμπειρίες, από την άλλη όμως σε βάθος χρόνου, όπως και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχουμε ήδη 3 απουσίες λόγω μυϊκών προβλημάτων. Μας έκανε κακό. Γιατί ο σκοπός που έγινε ήταν να σωθεί μια ομάδα η οποία πριν προλάβουμε να τη σώσουμε εμείς διαλύθηκε μόνη της. Δεν έχει γίνει επίσημη παρουσίαση τα επίσημα εγγένεια του προπονητικού κέντρου της Σωτήρας, αλλά δεν γίνεται να μην ρωτήσουμε έναν εκ των προπονητών της ομάδας για το νέο αυτό έργο και για τις προοπτικές που προσφέρει στην ομάδα του ΑΟ Τρίκαλα. Είναι ένα έργο που παίρνει σάρκα και οστά μετά από πάρα πολλά χρόνια. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που θα είμαστε εμείς αυτοί έτσι, που θα πατήσουμε πρώτοι μας το πόδι εκεί. Είναι ένα φανταστικό έργο, ανυπομονούμε όλοι και εμείς και τα παιδιά, οι συνθήκες είναι καταπληκτικές. Έχει όλες τις ανέσεις που θα μπορούσε να ζητήσει είτε ένας προπονητής είτε ένας ποδοσφαιριστής. Μακάρι έτσι μέσα από αυτό το καινούριο προπονητικό κέντρο να προσκαλέσουμε, να κάνουμε καινούρια παιδιά να ασχοληθούν με τον αθλητισμό και της γύρω περιοχής αλλά και τα παιδιά των Τρικάλων, και μέσα από εκεί να γεννηθούν παιδιά που θα αγαπήσουν πρώτα τον αθλητισμό και από εκεί και πέρα αν μπορέσουν να ανταποκριθούν και να συνεχίσουν στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο θα μας έκανε διπλά χαρούμενος. Και μια τελευταία ερώτηση. Έχεις παίξει στο top επίπεδο στο ελληνικό πρωτάθλημα. Έχεις φορέσει τη φανέλα του ΑΟ Τρίκαλα, τώρα φοράς τη φανέλα του προπονητή του ΑΟ Τρίκαλα. Ποιο είναι πιο δύσκολο? Εντάξει, το κάθε κομμάτι έχει τη δική του βαρύτητα. Όταν είσαι παίχτης προσπαθείς μέσα από τον αγώνα σου, μέσα από την προσπάθειά σου και εξαρτώνται πάρα πολλά πράγματα από το ατομικό σου κομμάτι, το πώς όλο αυτό το θέλω σου το εναποθέτεις στον αγωνιστικό χώρο. Από την άλλη, το να διαχειριστείς παιδιά, παύλα γονείς στο αναπτυξιακό κομμάτι, το κάνει ακόμα πιο δύσκολο. Παρ' όλα αυτά μας αρέσει, γι' αυτό ασχολούμαστε και στόχος δικός μας είναι πάνω απ' όλα να βγάλουμε πρώτα καλούς
καλά παιδιά, καλούς ανθρώπους, δίνοντάς τους εφόδια για τη μετέπειτα ζωή τους στην κοινωνία και κατά δεύτερον καλούς αθλητές. Εντάξει, είχαμε και την ΚΑΠΑ20, πιστεύω ήταν μια ακόμα παραπάνω δυσκολία. Αλλά εντάξει, ήταν και πολλά μάτς που τα χάσαμε μόνοι μας, δηλαδή κάναμε και πολλές ήττες που μας πόνισε πολύ αυτό και αναγκαστήκαμε να παίξουμε και ένα μάτς που ήταν για μας τελικός με την Άκη Σαραγίων, στο οποίο ήρθαμε και 1-1. Οπότε στην ουσία πήραμε ένα boost από αυτό και περάσαμε και τη Δήμητρα, οπότε είμαστε έτοιμοι για το τελικό. Ουσιαστικά δηλαδή πλέον η ομάδα ρολάρι, πιστεύεις καλύτερα, πώς το βλέπεις στο γήπεδο? Ναι, σίγουρα έχουμε περισσότερη αυτοπεποίθηση και πιστεύουμε ένα στον άλλον και είμαστε έτοιμοι. Από ψυχολογία πώς είμαστε πριν τον τελικό? Εντάξει, όλοι έχουμε μιλήσει και είμαστε έτοιμοι. Άγχος υπάρχει? Εντάξει, δεν ξέρω, για μένα προσωπικά δεν έχω, αλλά δεν έχω ρωτήσει τους συμπαίκτες μου. Γενικά αυτό που αναφέρατε για την ΚΑΠΑ20 που βοηθήσαμε τη μεγάλη ομάδα μας έφερε σε περισσότερη κούραση, αλλά προσπαθήσαμε όσο μπορούσαν και τα παιδιά και όλη η ομάδα να ανταπεξέλθουμε στις προσδοκίες που είχαν οι προπονητές μας. Προσπαθήσαμε για το καλύτερο και είμαι πολύ ευχαριστημένος για την απόδοση μας μέχρι τώρα, παρά κάποιες ήττες που είχα. Τώρα, τελικός, τι περιμένουμε από τον τελικό? Τελικός θα είναι ένας δύσκολος τελικός, αλλά εμείς τα παιδιά του ερασιτέχνη του Τρικάλν θα προσπαθήσουμε να δώσουμε ό,τι παραπάνω μπορεί ο καθένας. Και από εδώ και πέρα, η προσωπική σου στόχη, η επόμενη χρονιά, πώς το βλέπεις στο μέλλον σου? Την επόμενη χρονιά θα έχουμε στην ομάδα μας και τα παιδιά της μερικά από τα παιδιά της ΚΑΠΑ14 του 2008 γεννημένοι. Ελπίζω να έχουμε μια πολύ καλή πρόοδο να πετύχουμε και την επόμενη χρονιά. Ελπίζω και όπως ήταν αυτόν τον χρόνο. Βάζετε το ποδόσφαιρο μαζί με τα μαθήματα? Αυτά τα δύο είναι δύο τελείως διαφορετικά στόχοι για τον καθέναν. Εάν κάποιος επιθυμεί να συνεχίσει την καριέρα του ως ποδοσφαιριστής, σίγουρα θα δώσει περισσότερη βάση στην προπόνηση και στη σκληρή δουλειά, αλλά πιστεύω ότι οι περισσότεροι τουλάχιστον εστιάζουν στα μαθήματα. Φυσικά όμως υπάρχουν και στιγμές για το ποδόσφαιρο, όπως οι προπονήσεις, οι αγώνες στα Σαββατοκύριακα. Πάντως καλό, παιδιά, είναι να εστιάζουμε περισσότερο στα μαθήματα, γιατί τις περισσότερες φορές το ποδόσφαιρο δεν σου βγάζει τα όνειρα που επιθυμείς. Απλά σε κάνει καλό ποδοσφαιριστή και Ακριβώς, καλό άνθρωπο. Και σου δίνει ένα χρόνο, μια απασχόληση για τον ελεύθερο σου χρόνο, που αυτό μπορεί να σε βοηθήσει κιόλας να χαλαρώσεις για να έχεις μια καλύτερη πίεση στο μαθήμα.